Συμπληρώνεται σε λίγο διάστημα το πρώτο τρίμηνο στα σχολεία, αλλά τα κενά στις θέσεις εκπαιδευτικών παραμένουν και δημιουργούν βέβαια σοβαρό πρόβλημα στα περισσότερα. Γονείς από το καλλιτεχνικό, το μουσικό, αλλά και τα δημοτικά σχολεία της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Χερσονήσου προχώρησαν το πρωί σε συμβολική κατάληψη στα γραφεία της Διεύθυνσης Εκπαίδευσης, καλώντας τον προϊστάμενο να καλύψει άμεσα τα κενά, ώστε να εξελιχθεί απρόσκοπτα η εκπαιδευτική διαδικασία. Δίχως εκπαιδευτικούς μένουν πολλά σχολεία και του Ηρακλείου 3 μήνες σχεδόν μετά την έναρξη των μαθημάτων. Το Υπουργείο να δώσει πιστώσεις και να καλύψει τα κενά άμεσα. Έχουμε χάσει ήδη 2,5-3 μήνες, να μην πάει παρακάτω αυτή η κατάσταση. Στο γραφείο του προϊσταμένου εκπαίδευσης σχεδόν καθημερινά καταφθάνει κόσμος. Γονείς που απαιτούν, μαθητές που αδυνατούν να παρακολουθήσουν ολοκληρωμένα σχολικά προγράμματα και από την άλλη ο προϊστάμενος που από Πέμπτη σε Πέμπτη μάλλον με τις προσλήψεις και τοποθετήσεις εκπαιδευτικών που γίνονται αδυνατεί προς το παρόν να υπολογίσει σε πόσο καιρό το πρόβλημα θα έχει οριστικά λυθεί. Επικοινώνησα ήδη με τον ειδικό γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας. Μου είπε ότι τις επόμενες μέρες θα κάνω μια άμεσα πρόσληψη ορομιστίων εκπαιδευτικών για να καλύψουμε κάποιες ανάγκες στα μουσικά σχολεία σε πρώτη φάση. Και βέβαια στη συνέχεια θα επιδιώξουμε να πάρουμε άλλες πιστώσεις και άλλες πιστώσεις για να καλύψουμε τις ανάγκες που υπάρχουν στα σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας. Σήμερα γονείς παιδιών σε σχολεία της ευρύτερης περιοχής του Δήμου Χερσονήσου πραγματοποίησαν κατάληψη στα γραφεία της Περιφερειακής Εκπαίδευσης Κρήτης. Δεν καλύπτονται τα παιδιά γενικότερα, ότι τα παιδιά πάνε στο σχολείο, δεν υπάρχουν καθηγητές για να κάνουν μάθημα, ότι μας οδηγούν στην παραπαιδεία. Τεράστιο είναι το πρόβλημα στα μουσικά και καλλιτεχνικά σχολεία, όχι μόνο του Ηρακλείου, αλλά ολόκληρου του νησιού. Για να σας δώσουμε αριθμούς να καταλάβετε, επί 230 παιδιά εμείς έχουμε 382 ώρες κενά μουσικά. Το μουσικό σχολείο Ρεθύμνου έχει στα 150 παιδιά που είναι 250 ώρες. Στον Χανίων 250 ώρες για 84 παιδιά. Μαθητές της 3ης Λυκείου δεν έχουν καθηγητές για μαθήματα κατεύθυνσης και κάνουν αυτοί μάθημα στους συμμαθητές τους, στις περιπτώσεις παιδιών που δεν παρακολουθούν φροντιστήρια. Αυτά τα 3 παιδιά λοιπόν που πάνε στα φροντιστήρια διδάσκουν τα άλλα 4, επειδή έχουν στείλει για τα μάτια του κόσμου ένα φυσικό μέσα στην τάξη για να κάνει χημεία, και διδάσκουν αυτά τα 3 παιδιά τα υπόλοιπα 4 που δεν πάνε στο φροντιστήριο για να τους βοηθήσουν να βγάλουν την ύλη. Απλά είναι σχολεία που θέλουν πολύ μεγάλο αριθμό εκπαιδευτικών. Είναι σχολεία τα οποία στοιχίζουν για το ελληνικό δημόσιο, να το πούμε έτσι. Είναι ακριβά σχολεία. Χρειάζονται πολύ μεγάλο αριθμό εκπαιδευτικών για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Και σίγουρα αυτή την περίοδο που διανύουμε η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη στο κομμάτι που αφορά τις πιστώσεις. Επομένως, είναι επακόλουθο της όλης κατάστασης στα σχολεία αυτά να μπορούν να λειτουργήσουν όπως θα πρέπει να λειτουργήσουν.